Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα απαντήσω στις ερωτήσεις που μου κάνατε σε μια σχετική ανάρτηση που έβαλα εδώ στο YouTube. Επίσης δεν υπήρχε περίπτωση να κάτσω μπροστά στην κάμερα και να μιλήσω, ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Οπότε θα σας έχω τα σχόλια στην οθόνη για να βλέπετε γιατί μιλάμε. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να φτιάξετε τον καφέ σας, ένα τσάι ή να κάνετε παράλληλα μια δουλειά και να το ακούτε απλώς όσο κάνετε κάτι άλλο, γιατί δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο να παρακολουθήσετε. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη ερώτηση. Πες μας λίγο για τα παιδικά σου χρόνια, αν έχεις αδέρφια, για τους γονείς σου, πώς μεγάλωσες και έχεις όλη αυτή την ευγένεια, την καλοσύνη και την αγάπη στο Θεό. Πραγματικά σήμερα δεν συναντάς στους ανθρώπους τίποτα από όλα αυτά. Είναι εξαιρετικά σπάνιο να βρεις έστω ένα από όλα αυτά. Ξεκινάω με αυτό για να σας πω λίγο ποια είμαι, γιατί δεν έχω πει πολλές λεπτομέρειες. Στο Instagram έχω μοιραστεί περισσότερα, εδώ όμως είναι πολλά που δεν έχω πει. Καταρχάς, γεννήθηκα, μεγάλωσα, σπούδασα και ζω στα Γιάννενα. Έχω 4 παιδιά, τα μεγάλα μου είναι δίδυμα αγόρια ηλικίας 11 ετών, η μεσαία μου είναι κορίτσι και είναι σχεδόν 9 και ο μικρός είναι περίπου 20 μηνών. Είμαι φιλόλογος, έκανα ιδιαίτερα και τα σταμάτησα, αυτά θα τα πούμε στην πορεία όμως σε άλλες ερωτήσεις, και ο άντρας μου είναι ιερέας και αγιογράφος. Είμαι λοιπόν πρεσβυτέρα. Αυτά προς το παρόν και πάμε να απαντήσουμε τώρα πιο συγκεκριμένα. Καταρχάς ευχαριστώ όλους για τα καλά σας λόγια, φυσικά δεν είμαι πάντα έτσι, ό,τι μπορώ κάνω όπως όλοι μας. Τώρα από εκεί και πέρα, όσον αφορά την αγάπη για το Θεό, είναι κάτι το οποίο έμαθα από την οικογένειά μου, μεγαλώσαμε έτσι. Από εκεί και πέρα, σε κάποια φάση της ζωής μου έκανα μια ψιλοεπανάσταση θα έλεγα, όπου απλά επαναπροσδιορίσα κάποια πράγματα, το οποίο θεωρώ ότι με βοήθησε πάρα πολύ. Όταν μεγαλώνουμε μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα, εκ των πραγμάτων ακολουθούμε κάποια πράγματα που μαθαίνουμε από την οικογένειά μας, χωρίς πάντα να καταλαβαίνουμε το γιατί. Είναι σημαντικό λοιπόν σε κάποια φάση της ζωής μας να το δούμε λίγο πιο ουσιαστικά και πιο βαθιά, για να μπορούμε ό,τι κάνουμε να είναι βίωμα και να είναι από μέσα μας και ανάγκη, και όχι επειδή το μάθαμε και επειδή έτσι πρέπει. Δεν υπάρχει πρέπει στην πίστη, υπάρχει θέλω και υπάρχει αγάπη. Όσον αφορά τα άλλα χαρακτηριστικά που αναφέρετε, είναι αρχές που πήραμε από τους γονείς όλη η οικογένεια. Υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι πολλοί, απλώς οι περισσότεροι δεν μπαίνουν στη διαδικασία να κάνουν ένα κανάλι στο YouTube ή να φτιάξουν ένα λογαριασμό στο Instagram, και για μένα ήταν πολύ δύσκολο να μοιραστώ τέτοια πράγματα. Βλέπω όμως ότι ο κόσμος το αγκαλιάζει με πολύ αγάπη και ότι το θέλει, και γι' αυτό μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν όμως άνθρωποι, έχω φίλες, έχω κουμπάρες, οι νονές των παιδιών μου αγοράζουν πολλά από τα βιβλία τα οποία σας δείχνω και είμαι πολύ τυχερή, νιώθω τυχερή γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τα ίδια, πιστεύω, να νιώθεις ότι μπορείς να συζητήσεις με κάποιον για πράγματα που δεν είναι και τόσο συνηθισμένα και αποδεκτά ίσως από τον περισσότερο κόσμο. Δεν θεωρώ λοιπόν ότι κάνω κάτι το ιδιαίτερο και ξεχωριστό. Έχω φίλες που πιστεύω πως τα καταφέρουν πολύ καλύτερα από μένα και μαθαίνω κι εγώ συνεχώς από αυτές. Συνεχίζουμε στην επόμενη ερώτηση. Καλημέρα. Θα ήταν ωραίο να μοιραστείς τις σκέψεις και τα κίνητρα πίσω από την απόφαση να μείνεις σπίτι με τα παιδιά σε μια εποχή που θεωρείται παροχημένο κάτι τέτοιο. Κλείνω 2 χρόνια που άφησα τη δουλειά μου για να μείνω σπίτι με τα παιδιά και θα ήθελα να ακούσω την άποψη και μιας άλλης γυναίκας μαμάς. Αν θες φυσικά, φιλιά πολλά. Προσωπικά αυτό για μένα ξεκίνησε ως ανάγκη, γιατί δεν μπορούσα να τα επεξέλθω σε όλα. Έκανα ιδιαίτερα εκείνη την περίοδο. Ήμουν έγκυος στο 3ο μου παιδάκι, αλλά ο λόγος ήταν τα άλλα 2 παιδιά που είχα. Δεν με επηρέαζε κάπου η εγκυμοσύνη, αλλά τα παιδιά μου, τα δίδυμα, ήθελα να είμαι μαζί τους, να περνάω χρόνο μαζί τους. Ήταν γύρω στα 2 και εγώ, επειδή έπρεπε να διαβάσω και να ετοιμαστώ για τα ιδιαίτερα που έκανα, δεν είχα το χρόνο που ήθελα να αφιερώσω μαζί τους και ένιωθα ότι έχανα ένα πολύ ωραίο κομμάτι της μητρότητας, και είναι μια ηλικία που περνάει τόσο γρήγορα. Το ξέρω ότι σε πολλούς γονείς φαίνεται πολύ δύσκολο όταν είναι στην αρχή, όταν οι μέρες περνάνε αργά. Τώρα πλέον ξέρω ότι τα χρόνια περνάνε γρήγορα και ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο να αξίζει περισσότερο. Δεν κρίνω τις μαμάδες που δουλεύουν παράλληλα. Ξέρω ότι υπάρχουν πολλές που τις γεμίζει αυτό που κάνουν και έτσι μπορούν να ανταπεξέλθουν καλύτερα μετά στο σπίτι τους, γιατί νιώθουν γεμάτες από τη δουλειά τους. Ξέρω επίσης πολλές που έχουν καταφέρει να βρουν την ισορροπία, την τέλεια ισορροπία ανάμεσα στη δουλειά και στα παιδιά. Ξέρω παράλληλα ότι υπάρχουν πολλές που δεν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν αυτό. Είναι δύσκολα οικονομικά, είναι μια τεράστια απόφαση. Όμως πάντα ζυγίζεις, έχω τη στήριξη του άντρα μου, από την αρχή που του το είπα ήταν θετικός σε αυτό, προχωράμε όσο μπορούμε, ίσως κάποια στιγμή αλλάξουν τα πράγματα, δηλαδή με τις θυσίες εκ των πραγμάτων που κάνουμε επειδή έχουμε ένα μισθό,
μπορούμε, με δυσκολία μεν, αλλά μπορούμε να ζούμε έτσι όπως ζούμε. Έχουμε και δικό μας σπίτι, οπότε δεν έχουμε επιπλέον έξοδο προς αυτό. Μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να αλλάξει αυτή η απόφαση. Προς το παρόν όμως νιώθω ευτυχισμένη, νιώθω πλήρης, νιώθω τυχερή και δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Τώρα, όσον αφορά την άποψη του κόσμου πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, προσωπικά δεν με νοιάζει πλέον τι λέει ο κόσμος, γιατί δεν θεωρώ ότι οφείλω να δώσω λογαριασμό σε κανέναν. Δεν μπορώ εγώ να δεχτώ την κριτική ενός γονιού που αποφασίζει να δουλέψει γιατί θεωρεί ότι δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα οικονομικά. Το σέβομαι και εκ των πραγμάτων οφείλει και ο άλλος να σεβαστεί τη δική μου απόφαση. Δεν έχω δεχτεί κριτική ανοιχτά. Καταλαβαίνω από τις αντιδράσεις των άλλων προφανώς ότι δεν κάνεις τίποτα και δεν προσφέρεις τίποτα. Δεν με νοιάζει γιατί εγώ ξέρω πολύ καλά τι κάνω και τι προσφέρω. Ξέρω επίσης πως το εκτιμάει ο άντρας μου και το εκτιμούν και τα παιδιά μου και αυτό για μένα είναι αρκετό. Ξέρω πως στο εξωτερικό είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα, είναι πολύ πιο ανοιχτόμυαλος θα έλεγα ο κόσμος, γιατί εδώ στην Ελλάδα μπορεί να λέμε ότι είμαστε ανοιχτόμυαλοι και προχωρημένοι, το θεωρώ όμως πολύ κλισέ πλέον να αναφερόμαστε ακόμα στην ισότητα των φύλων κτλ. Ξέρω πως υπάρχουν περιπτώσεις που είναι πολύ πίσω τα πράγματα. Στη δική μας οικογένεια μπορώ να πω και σε πολλές οικογένειες που γνωρίζω ότι υπάρχει πλήρης ισότητα. Ο άντρας μου βοηθάει πολύ στις δουλειές. Με κάνει να νιώθω όμορφα για όσα προσφέρω. Έτσι λοιπόν δεν δίνω σημασία στο τι λένε οι άλλοι. Συνεχίζουμε με την επόμενη ερώτηση. Καλημέρα, θα με ενδιέφερε να μας πεις πώς οργανώνεις τα γεύματα της εβδομάδας, πώς περνάς δημιουργικό χρόνο με τα παιδιά, βιβλία που θα μας πρότεινες, ίσως ένα πλάνο ή πράγματα που ακολουθείς για οικιακή οικονομία. Νομίζω είναι και κάτι που μας δείχνεις πάνω κάτω στα βίντεο σου και θα μπορείς να μας απαντήσεις. Ευχαριστώ πολύ εκ των προτέρων. Γενικά νομίζω πως σας άγχωσα λίγο με το ότι θα απαντήσω μόνο σε όσα νιώθω άνετα. Ήσασταν πολύ διακριτικές, σας ευχαριστώ πολύ και οι ερωτήσεις σας ήταν πολύ ωραίες. Λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε τώρα. Όσον αφορά την οργάνωση γευμάτων, είναι κάτι το οποίο πλέον δεν κάνω έτσι όπως έκανα παλιά, δηλαδή έγραφα μια λίστα με τα πάντα, πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Αυτό το οποίο δεν δουλεύει σίγουρα είναι να βάζω πολλά διαφορετικά γεύματα και περίπλοκα γεύματα μέσα στην εβδομάδα. Όσον αφορά το πρωινό, είναι κάποια στάνταρ πράγματα τα οποία κάνουμε σχεδόν κάθε μέρα, εναλλάσσουμε δηλαδή 2 με 3 διαφορετικά κάθε μέρα, οπότε δεν έχω κάτι περίπλοκο εκεί και δεν χρειάζεται να σημειώσω κάτι. Στα μεσημεριανά τώρα, πλέον έχω την εμπειρία του τι αρέσει στα παιδιά μου, του τι μπορώ να φτιάξω εύκολα. Όταν λοιπόν πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ, παίρνω κάποια συγκεκριμένα υλικά, πρώτες ύλες πάντα, και για οικονομία και για πιο υγιεινές επιλογές. Το βραδινό μας είναι πάντα πιο απλό, γιατί τα παιδιά δεν θέλουν να τρώνε το ίδιο φαγητό και γιατί τις περισσότερες φορές θέλουμε κάτι ελαφρύ το βράδυ. Αν φτιάξω παραπάνω που προσπαθώ να φτιάξω, το βάζω είτε στο ψυγείο για την επόμενη μέρα, είτε στην κατάψυξη. Έτσι λοιπόν, ακόμα και μία μερίδα να περισσέψει, μπορώ να την χρησιμοποιήσω ξανά μία άλλη μέρα. Μπορεί δηλαδή να μαζευτούν 4-5 μεριδούλες και να βγει ένα ωραίο γεύμα μία άλλη μέρα, να τα βγάλω από την κατάψυξη το προηγούμενο βράδυ είτε το ίδιο πρωί και είναι κάτι πολύ βολικό. Δεν πάει τίποτα χαμένο, προσπαθούμε τουλάχιστον. Δεν γίνεται πάντα, αλλά προσπαθούμε. Όσον αφορά τώρα τα πλάνα για την εβδομάδα, το κάνω συνήθως είτε στην νηστεία γιατί χρειαζόμαστε περισσότερες ιδέες, είτε γιατί τα παιδιά μπορεί να βαριούνται τα ίδια φαγητά και έτσι λοιπόν να θέλω να βγάλω κάτι διαφορετικό. Σε καμία περίπτωση δεν προσθέτω όμως πολλές διαφορετικές συνταγές περίπλοκες μέσα σε μία εβδομάδα. Θέλω να είμαι σίγουρη ότι θα φάνε τα παιδιά τα περισσότερα φαγητά. Έχω σχετικό άρθρο στο blog, νομίζω πως δεν έχω κάνει ακόμα βίντεο εδώ, αλλά σκοπεύω να κάνω, θα το βάλω στην περιγραφή. Δημιουργικός χρόνος με τα παιδιά. Προσπαθώ να αγκαλιάσω αυτά τα οποία τους αρέσουν περισσότερο. Επιτραπέζια είναι κάτι το οποίο μπορούμε να παίξουμε όλοι μαζί ή 2-2. Από εκεί και πέρα αυτά που δεν μπορώ να κάνω, προσπαθώ απλώς να είμαι εκεί και να παρακολουθώ όσο μπορώ και να δείχνω ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, στα Lego φτιάχνουν ολόκληρες πολιτείες, εγώ δεν μπορώ να φτιάξω ούτε ένα μικρό σπιτάκι. Κάθομαι όμως μαζί τους, τους ρωτάω τι φτιάχνουν, παρακολουθώ, μου ζητάνε καμιά φορά κάποιο συγκεκριμένο Lego, ψάχνω να τους το βρω. Είναι ένας χρόνος για να περνάμε μαζί σε κάθε περίπτωση. Κάτι άλλο είναι να εκτυπώνουμε χρωμοσελίδες, αυτό το κάναμε περισσότερο όταν ήταν πιο μικρά τα παιδιά. Τώρα το ψιλοβαριούνται λίγο, η κόρη μου ασχολείται περισσότερο με τη ζωγραφική. Αλλά εκτυπώναμε, ο καθένας διάλεγε ένα σχέδιο και χρωματίζαμε και συζητούσαμε.
Επίσης, όταν κάνω δουλειές που ξέρω ότι αρέσουν σε κάποιο συγκεκριμένο παιδί, θα του πω να έρθει μαζί μου να βοηθήσει αν θέλει. Για παράδειγμα, στον έναν αρέσει πολύ η μαγειρική, του αρέσει να φτιάχνει μόνος του αυτά που τρώνε, οπότε είμαι εκεί μαζί του και τα κάνουμε παράλληλα. Τα καταφέρνει σχεδόν μόνος του, είναι μεγάλος. Εγώ όμως φοβάμαι όσο να είναι με το μάτι της κουζίνας και τα λοιπά, μην καεί. Παρόλο που είναι προσεκτικός, λοιπόν, είμαι εκεί και είναι και μια καλή ευκαιρία για να είμαστε μαζί. Όσον αφορά την κυπουρική, στον ένα αρέσει να έρχεται μαζί μου όταν αγοράζω λουλούδια, οπότε τον παίρνω. Ο άντρας μου επίσης παίρνει κυρίως τα αγόρια μαζί που τους αρέσουν περισσότερο τα μαστορέματα και ό,τι κάνει τους δείχνει, βοηθάνε και αυτοί. Πολλές φορές όταν αγιογραφεί τους παίρνει μαζί, ειδικά στην κόρη μου που της αρέσει η αγιογραφία και βλέπουν, παρακολουθούν, φτιάχνουν και αυτοί κάτι αντίστοιχο δικό τους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μπορείτε, όσο γίνεται βέβαια και υπάρχει χρόνος, αλλά ειδικά από μια ηλικία και μετά που τα παιδιά είναι πιο μεγάλα, πιο συνεννοήσιμα, μπορείτε να περνάτε δημιουργικό χρόνο με τα παιδιά χωρίς να οργανώνετε κάτι το ιδιαίτερο. Μπορούν απλά να συμμετέχουν σε αυτά που κάνετε. Από εκεί και πέρα αυτά που οργανώνουμε είναι απλά. Δηλαδή μπορεί να δούμε ταινία το βράδυ, Παρασκευές βράδυ, ειδικά μέσα στη χρονιά που χρειαζόμαστε λίγο χρόνο για ξεκούραση, στη σχολική χρονιά εννοώ. Παρασκευές βράδυ φτιάχνουμε popcorn και βλέπουμε ένα παιδικό, αυτό ήταν μια σαν παράδοση μπορώ να πω που έμεινε. Και φυσικά όπως έχω πει τους διαβάζω σχεδόν κάθε βράδυ από ένα βιβλίο εξωσχολικό. Τέλος, προσπαθώ να περνάω χρόνο με το κάθε παιδί ξεχωριστά και με τον τρόπο που σας είπα που τα παίρνω όταν κάνω κάτι που ξέρω ότι τους αρέσει, αλλά και παρακολουθώντας για παράδειγμα ένα παιχνίδι που παίζουν είτε στο Xbox είτε στο κινητό. Σίγουρα δεν προτιμώ τις οθόνες, όταν όμως παίζουν ούτως ή άλλως μου αρέσει να πηγαίνω να μου δείχνουν τι κάνουν γιατί εκεί νιώθουν πιο χαλαρά, ανοίγονται πιο εύκολα και έτσι είναι ένας εύκολος τρόπος σύνδεσης. Όσον αφορά βιβλία που προτείνω, έχω βάλει ένα short και θα βάλω και άλλα βίντεο, απλώς τώρα θα σας πω κάποια λίγο πρόχειρα που έχω τουλάχιστον εδώ. Ένα είναι διαπαιδαγώγηση στο πώς να μιλάτε στα παιδιά ώστε να σας ακούν και πώς να τα ακούτε ώστε να σας μιλούν. Έχει πολλές πρακτικές συμβουλές, το οποίο μου αρέσει. Αυτά τα βιβλία με βοηθούν να καταλάβω πώς σκέφτονται τα παιδιά και τι είναι φυσιολογικό για κάθε ηλικία. Τι προσδοκίες μπορείς να έχεις. Φυσικά κάθε παιδί είναι διαφορετικό και κάποιο μπορεί να καθυστερεί λίγο περισσότερο. Αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι πραγματικά απίστευτο το πώς απλά και μικρά πράγματα που αλλάζουμε μπορούν να κάνουν τόσο μεγάλη διαφορά στην ψυχολογία του παιδιού και στον τρόπο που θα αντιμετωπίσει κάτι με τον τρόπο που εμείς το αντιμετωπίζουμε. Και είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Κάποια πράγματα δηλαδή είναι απλώς διαφορετικός χειρισμός. Και επειδή όπως ξέρετε προσπαθούμε να μεγαλώσουμε και τα παιδιά μας κοντά στην εκκλησία και να αγαπήσουν αυτή τη σχέση με το Θεό, διαβάζω και βιβλία από Αγίους. Η οικογενειακή ζωή του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου, που είναι από τους τόμους του Αγίου, είναι ο τόμος Δέλτα από ό,τι βλέπω από τις εκδόσεις της Ουρωτής. Έχει και άλλους τόμους, εδώ αναφέρεται στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών όμως περισσότερο και στη σχέση του ζευγαριού που είναι και αυτό πολύ σημαντικό, σημαντικός παράγοντας, δεν είναι ξεχωριστά πράγματα αυτά. Και τα υπόλοιπα βιβλία πάλι εν καιρό όπως σας είπα. Λοιπόν, πράγματα που ακολουθώ για οικιακή οικονομία, έχω φτιάξει 2 άρθρα στο blog, θα τα βάλω και αυτά στην περιγραφή. Σε γενικές γραμμές έχουμε ένα αυτοκίνητο, προσπαθούμε γενικά να είμαστε πολύ προσεκτικοί στα πράγματα που αγοράζουμε. Καθόμαστε κάτω τουλάχιστον μια φορά το μήνα και κοιτάμε έσοδα-έξοδα. Στο σούπερ μάρκετ όπως σας είπα κυρίως πρώτες ύλες, τιμή λίτρου και κιλού και όχι προϊόντος, αυτό είναι κάτι αρκετά γνωστό νομίζω πλέον. Από εκεί και πέρα, όπως είπα, δεν κάνω αυθόρμητες αγορές. Και όταν ψωνίζεις μέσω ίντερνετ είναι αρκετά εύκολο αυτό, μπορείς δηλαδή να βάλεις κάτι στο καλάθι ή σε μια λίστα και από εκεί και πέρα να το ξανασκεφτείς, να μην το αγοράσεις κατευθείαν. Τα περισσότερα από αυτά μπορώ να πω ότι διαπιστώνω πως δεν τα χρειάζομαι και δεν τα αγοράζω και έτσι για ό,τι έχω αγοράσει σχεδόν τίποτα δεν έχει πάει ποτέ χαμένο. Υπάρχουν πλέον κριτικές για καλά προϊόντα, οπότε ακόμα και αν ξοδέψεις κάτι παραπάνω δεν θα σου πάει χαμένο γιατί θα ξέρεις ότι θα λειτουργεί έτσι όπως το θέλεις, οπότε είναι και αυτό ένα θετικό και τα υπόλοιπα στα άρθρα. Συνεχίζουμε με μια μεγαλούτσικη. Καλημέρα αγαπητοί, είμαι και εγώ νέα μαμά και ζω σε ένα μικρό χωριουδάκι της Ελβετίας με τον 10 μηνών γιο μου.
Περιμένω πώς και πώς να διαβάσω το βιβλίο που διαβάζεις και εσύ αυτόν τον καιρό. Η ζωή μας είναι παρόμοια. Μένω στο σπίτι, δεν έχω κάποια βοήθεια, οι γονείς μου βρίσκονται στην Ελλάδα και του συζύγου μου στη Γερμανία και προσπαθώ να αγκαλιάσω το ρόλο της μαμάς και συζύγου. Φτιάχνω το δικό μας ψωμί και όλες τις άλλες ζύμες, τρεφόμαστε με τα προϊόντα του χωριού και της περιοχής. Η πλησιέστερη πόλη είναι 1 ώρα μακριά με το αυτοκίνητο και δεν οδηγώ. Και τους τελευταίους μήνες ακούω αρκετά αποσπάσματα της Αγίας Γραφής μέσω μιας εφαρμογής που την παρέχει ηχογραφημένη. Μερικές ερωτήσεις για να απαντήσεις ενδεχομένως αν επιλεγούν. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη μέθοδος ανατροφής των παιδιών σου που ακολουθείς και λειτουργεί για εσένα και για τα παιδιά σου? Για παράδειγμα, εγώ έχω αρχίσει να διαβάζω σχετικά με τη μέθοδο Μοντεσόρι, αλλά δεν θέλω να βασίζομαι αποκλειστικά σε μία μόνο μέθοδο για να μεγαλώσω το γιο μου. Δεύτερον, πώς αντιμετωπίζεις τα tantrums? Είναι τα ίδια σε αγόρια και σε κορίτσια και σε τι ηλικία ξεκίνησαν, αν υπήρξαν εν γέννη, στο κάθε σου παιδί? Έγιναν λιγότερο αισθητά με την πάροδο του χρόνου? Θα μπορούσες αναλυτικά να περιγράψεις πώς τα αντιμετωπίζεις? Τρίτον, έχεις σκεφτεί να μετακομίσετε στην εξοχή, να ασχοληθείτε με τα ζώα ή να παράγετε τα δικά σας φρούτα και λαχανικά? Σε ευχαριστώ για το χρόνο σου και σου εύχομαι καλή συνέχεια. Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι εγώ έχω κάποια βοήθεια. Η μητέρα μου φτιάχνει ένα φαγητό 1 φορά την εβδομάδα περίπου. Η πεθερά μου επίσης κρατάει τον μικρό κάθε μέρα σχεδόν για 1 μέχρι 3 ώρες αν κοιμηθεί καμιά φορά. Όπως είπα, ο άντρας μου βοηθάει πολύ, όχι μόνο στο σπίτι αλλά και στα παιδιά. Αν χρειαστεί δηλαδή να το αφήσω όλα τα παιδιά για κάποιο λόγο, δεν έχω άγχος, ξέρω ότι μπορεί να τα διαχειριστεί μια χαρά. Επίσης οδηγώ, μπορεί να μην ζούμε κέντρο, δεν ζούμε όμως τόσο μακριά, εσύ ζεις αρκετά μακριά και αν χρειαστεί κάτι οδηγώ. Όσον αφορά το πρώτο, μου αρέσει να παίρνω στοιχεία. Δεν μου αρέσει να ακολουθώ κάτι συγκεκριμένο ευλαβικά, πολύ απλά γιατί μπορεί κανείς να πάρει στοιχεία από όλα. Είμαστε σκεπτόμενα όντα, μπορούμε να κρατήσουμε τα καλά και να απορρίψουμε τα αρνητικά. Σε γενικές γραμμές είμαι υπέρ της θετικής διαπαιδαγώγησης, του να μάθουμε να ακούμε τα παιδιά, να δημιουργούμε την ενσυναίσθηση στα παιδιά και συμφωνώ στο ότι δεν χρειάζεται να ακολουθείς αποκλειστικά μία μέθοδο για να μεγαλώσεις το γιο σου. Ό,τι βλέπεις ότι λειτουργεί, γιατί μόνο εσύ ξέρεις το παιδί σου και μόνο εσύ μπορείς να καταλάβεις ποιες είναι οι ανάγκες του και τι τον βοηθάει πραγματικά. Όλα τα υπόλοιπα είναι προτάσεις. Τα tantrums είναι τα ξεσπάσματα θυμού για όσους δεν ξέρουν, τα παιδάκια που φωνάζουν, κλαίνε κτλ. Και τα έχουμε δει πολλές φορές σε δημόσιους χώρους. Υπήρξαν φυσικά και υπήρξαν, είναι φυσιολογικό σε κάποιες ηλικίες. Για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε, ο καλύτερος τρόπος φυσικά είναι η πρόληψη. Το παιδί αν πεινάει ή νηστάζει ή αν είναι πολύ κουρασμένο, τότε είναι πιο πιθανό να έχει τέτοια ξεσπάσματα. Ακόμα και εμείς οι μεγάλοι είμαστε πιο εκνευρισμένοι όταν έχουμε αυτά τα συναισθήματα. Οπότε είναι πολύ βοηθητικό να τα προλάβουμε όλα αυτά. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι ο τρόπος αντιμετώπισης είναι διαφορετικός σε κάθε ηλικία. Ένα παιδί 2 χρονών δεν μπορεί να καταλάβει και να ακούσει τι του λέμε και με λογικά επιχειρήματα δεν μπορεί κανείς να το επαναφέρει σε τάξη. Φυσικά όσο μεγαλώνουν μειώνονται. Είναι πολύ διαφορετικό να μιλάς σε ένα παιδί 11 χρονών με λογικά επιχειρήματα και πολύ διαφορετικό το να προσπαθείς σε ένα παιδί που φωνάζει να του μιλήσεις. Δεν γίνεται αυτό. Σε μένα, επειδή έχουν αρχίσει στον μικρό, αυτό το οποίο με βοηθάει είναι να το αποσπώ την προσοχή. Δηλαδή, αν έχει κάτι στο χέρι, δεν θα του το πάρω απλώς γιατί δεν κάνει να το έχει. Αν είμαστε, για παράδειγμα, σε ένα κατάστημα και του αρέσει κάτι, θα τον αφήσω να το κρατήσει σε όλη τη διάρκεια. Το πιο πιθανό είναι ότι θα το βάλει στη θέση του και θα πάρει κάτι άλλο και κάτι τέτοιο θα ακολουθήσει μέχρι να φύγουμε από το κατάστημα. Οπότε συνήθως ξεχνιέται. Τώρα, αν στο ταμείο κρατάει κάτι, το πιο πιθανό είναι ότι θα του πάρω κάτι μικρό ή θα του πάρω κάποιο σνακ για να φάει και να ξεχαστεί, ή απλά θα του βγάλω από την τσάντα μου ένα μικρό παιχνιδάκι ώστε να το αποσπάσω την προσοχή. Και συνήθως πιάνει. Δεν έχουμε εύκολα ξεσπάσματα. Τώρα, κάποιες φορές μπορεί να τον πιάσουν στην εκκλησία γιατί θέλει να μπει στο ιερό κτλ. Και εγώ τον παίρνω. Εκεί δεν ξεχνιέται εύκολα με τα παιχνίδια, θέλει απλά να περπατάει συνέχεια, το οποίο δεν με πειράζει. Αλλά αν αρχίσει να κλαίει, το πιο πιθανό είναι να τον πάρω και να τον βγάλω έξω. Είτε είμαι σε κατάστημα, είτε στην εκκλησία, είτε κάπου αλλού. Δεν έχω άγχος για τα μεγάλα παιδιά, δεν έχω δηλαδή το νου μου σε 2-3 μικρά παιδιά, οπότε για μένα αυτό είναι εύκολο. Μπορώ να τον πάρω έξω και να ξεχαστεί εκεί. Από εκεί και πέρα τον κρατάω αγκαλιά μέχρι να ηρεμήσει, δεν τον αφήνω μόνο του και συνήθως ξεχνιέται πιο εύκολα γιατί είναι μικρούλης ακόμα. Όταν μεγαλώνουν τους κολλάει λίγο πιο πολύ στο μυαλό. Εκεί, αφού ηρεμήσουν, μπορεί να γίνει μια συζήτηση, να εξηγήσει το παιδί τι τον στενοχωρεί.
γιατί είναι θυμωμένο, γιατί είναι στενοχωρημένο και να βρούμε μια λύση μαζί. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι σε αυτή την περίπτωση δεν σημαίνει ότι του κάνετε το χατήρι ή σας χειρίζετε επειδή απλά δέχεστε τα συναισθήματά του. Δεν σημαίνει ότι θα του κάνετε αυτό το οποίο θέλει, ότι θα του αγοράσετε αυτό το οποίο θέλει οπωσδήποτε για να μην στενοχωριέται. Μία πρόταση όπως θα το πάρουμε την επόμενη φορά ή δεν μπορούμε γιατί έχουμε αγοράσει ήδη αρκετά, συνήθως βοηθάει. Κάτι άλλο που μπορεί να είναι λόγος ξεσπάσματος και μπορείτε να τον αποφύγετε είναι τα ρούχα. Πολύ πιθανό τα παιδιά να θέλουν να φορέσουν κάτι συγκεκριμένο. Κάτι που με βοηθούσε πάρα πολύ ήταν να τους βγάζω 2 ζευγάρια από ρούχα τα οποία ενέκρινα. Δηλαδή, αν ήταν Κυριακή για εκκλησία και αυτοί ήθελαν να φορέσουν κάτι πολύ πρόχειρο ή κάτι λερωμένο από τα άπλυτα, γιατί τα παιδιά έχουν και κάτι τέτοιες ιδέες πολύ συχνά, απλώς τους έβγαζα από πριν ότι αυτό μπορείς να επιλέξεις ή αυτό, ποιο θέλεις από τα δύο. Και συνήθως επέλεγαν και ένιωθαν κιόλας ότι αυτοί έχουν τον έλεγχο, ας πούμε, και έτσι αυτό τους άρεσε και δεν είχαμε ξεσπάσματα. Προλαβαίνουμε δηλαδή όσο μπορούμε. Όσον αφορά το τρίτο κομμάτι, έχεις περιγράψει απλά τη ζωή που ονειρεύομαι κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να ζούμε στην εξοχή. Είμαστε σχετικά στην εξοχή, δεν είμαστε κέντρο. Εκ των πραγμάτων όμως, ναι, δεν υπάρχει αυτή η άνεση που υπάρχει όταν είσαι πιο έξω, όταν μπορείς να βάλεις κήπο, όταν έχεις γη και μπορείς να βάλεις ζώα. Δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα εδώ. Θα ήθελα όμως πάρα πολύ να γίνει κάποια στιγμή. Τέλος, να σου ζήσει το παιδάκι και να σου πω μπράβο σου για όλα αυτά που καταφέρνεις να κάνεις ενώ είσαι μόνη σου και χωρίς βοήθεια. Και συνεχίζουμε με την επόμενη ερώτηση. Πώς καταφέρνεις να έχεις αυτή την υπέροχη οικογένεια και πώς γνώρισες το σύζυγο που δείχνει να είστε με την ίδια κουλτούρα άνθρωποι? Αυτό είναι πολύ δύσκολο να ταιριάξεις. Γενικά, για τους ανθρώπους, τους νέους που πηγαίνουν στην εκκλησία, υπάρχουν πολλά οργανωμένα σωματεία, σύλλογοι. Οι Μητροπόλεις πολλές φορές οργανώνουν διάφορες εκδρομές, καφέδες κτλ. Και εκδηλώσεις όπου μπορούν όλοι αυτοί να συναντηθούν, να γνωριστούν και δίνεται μια ευκαιρία σε ανθρώπους διαφορετικούς, εν πάση περιπτώσει, σύμφωνα με την κοινωνία μας πλέον, να γνωριστούν, να δουν αν ταιριάζουν και έχουν δημιουργηθεί πολλές οικογένειες με αυτόν τον τρόπο. Κάπως έτσι γνωριστήκαμε κι εμείς, αρχίσαμε να βγαίνουμε, είδαμε ότι ταιριάζουμε και σε άλλα πράγματα, γιατί δεν αρκεί μόνο να έχεις τις ίδιες αξίες, θέλει και να ταιριάζεις, θέλει να έχεις τα ίδια ενδιαφέροντα. Και μπορώ να πω ότι αυτό το βλέπω και σε άλλες οικογένειες αρκετές, οπότε δεν είναι κάτι και τόσο σπάνιο, απλά όπως σας είπα είναι ανάλογα με το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνεις. Σε αυτές μάλιστα τις οικογένειες υπάρχει ο κοινός πνευματικός που μπορεί να ακούσει και τις δύο πλευρές και να δώσει συμβουλές στον καθένα ξεχωριστά με βάση το τι χρειάζεται και έτσι οι οικογένειες μπορούν να λειτουργήσουν αρμονικά, γιατί δεν είναι εύκολο. Σε καμία περίπτωση βέβαια δεν θεωρώ δεδομένο αυτό που έχω, νιώθω τυχερή, απλά εκ των πραγμάτων έχουμε και εμείς τις διαφωνίες μας και τις δυσκολίες που έχουν πολλά ζευγάρια. Είναι ένας καθημερινός αγώνας. Σημασία έχει να θέλεις και να προσπαθείς να αντιμετωπίζεις τα προβλήματα και να προχωράς παρακάτω και να τα λύνεις. Έτσι υπάρχει αρμονία. Αυτά δεν ξέρω αν σας κάλυψα, συνεχίζουμε με την επόμενη. Χαίρετε, νομίζω πως θα έχει ενδιαφέρον να αναπτύξεις πώς καλλιεργήθηκε η πίστη σου και πώς τη διατηρείς ζωντανή. Επίσης, τι σε βοηθά να τη μεταλαμπαδεύσεις στα παιδιά σου και αν υπάρχουν δυσκολίες ή αντιδράσεις από τον περίγυρο, καθώς και πώς τις αντιμετωπίζεις. Λοιπόν, μίλησα για το πώς καλλιεργήθηκε η πίστη μου, για να τη διατηρώ ζωντανή με βοηθάει σίγουρα να διαβάζω. Προσπαθώ να διαβάζω την Καινή Διαθήκη κάθε πρωί, η προσευχή. Λέω την ευχή μέσα μου όσο μπορώ. Και από εκεί και πέρα μου αρέσει να ακολουθώ λογαριασμούς, ειδικά στο Instagram υπάρχουν αρκετές γυναίκες πλέον που μοιράζονται τέτοια πράγματα. Ιδιαίτερα γυναίκες του εξωτερικού που τώρα έχουν μπει στην Ορθοδοξία, που έχουν ζήλο, πολύ αγάπη για την πίστη και βαθιά πίστη, φρέσκια πώς να το πω. Και όλο αυτό πάντα με εμπνέει και μου δίνει όθηση και με ανανεώνει θα έλεγα, γιατί εμείς που μεγαλώσαμε σε αυτά κάποια πράγματα τα έχουμε ίσως βαρεθεί ή δεν έχουμε εντρυφήσει ιδιαίτερα σε λεπτομέρειες στις οποίες δίνει βάση ένας ενήλικας και βοηθιέμαι πάρα πολύ από αυτές τις γυναίκες. Όσον αφορά τα παιδιά, με βοηθάει όπως είπα να διαβάζω βιβλία διαπαιδαγώγησης από Αγίους, συμβουλές Αγίων, να τους παίρνω στην εκκλησία όσο μπορώ, να κάνουμε μαζί προσευχή όσο μπορούμε. Προσπαθώ να τους μιλάω λίγο και για το δικό μου βίωμα, γιατί όταν υπάρχει βίωμα και αγάπη,
τότε μπορεί το παιδί, θεωρώ, να το αγκαλιάσει περισσότερο αυτό και να μην το δει σαν υποχρέωση. Προσπαθώ να μην τους πιέζω, είμαι ανοιχτή στις αντιδράσεις τους, ώστε να βρίσκουμε μια απάντηση και μια λύση. Δεν θέλω να πάνε υποχρεωτικά στην εκκλησία, αλλά θέλω να τους αρέσει. Κάθε φορά μετά την εκκλησία αγοράζουμε κάτι, ένα σνακ, πάμε μια βόλτα, το συνδυάζουμε δηλαδή με κάτι ωραίο. Όταν ήταν μικρά έπαιρναν παιχνίδια στην εκκλησία που τους άρεσαν. Έχω άρθρα σχετικά στο blog για την εκκλησία και τα παιδιά και στο Instagram νομίζω έχω βάλει κάποια σχετικά. Σε γενικές γραμμές αυτά. Δεν έχω αντιδράσεις από τον περίγυρο γιατί η οικογένεια και του άντρα μου και η δική μου είναι στην εκκλησία. Οπότε ως προς τους παππούδες δεν έχουμε κάποιο θέμα. Οι άλλοι δεν αντιδρούν, μπορείς να καταλάβεις ότι σκέφτονται διαφορετικά. Οι φίλοι μας πηγαίνουν στην εκκλησία, οπότε όπως είπα δεν με αφορά και δεν με πειράζει τι μπορεί να σκέφτεται ο άλλος. Οπότε σίγουρα νιώθω και σε αυτό πολύ τυχερή, γιατί έχει τύχει να ακούσω περιπτώσεις όπου οι γονείς αντιδρούν πολύ με παιδιά που πηγαίνουν στην εκκλησία και στέλνουν τα δικά τους παιδιά στην εκκλησία. Τέτοια θέματα όμως, δόξα τω Θεώ, δεν έχουμε εμείς. Επόμενη ερώτηση, έχει κάποια κοινά στοιχεία με την προηγούμενη, πάμε να τα δούμε. Εγώ θα ήθελα να μάθω λίγα πράγματα παραπάνω για σένα την ίδια, αλλά γενικά ό,τι κάνει εσένα να νιώθεις άνετα και θέλεις να μοιραστείς μαζί μας. Πώς περνάτε το θέμα της πίστης στα παιδιά σας, πώς το αντιμετωπίζουν αυτά. Δίνετε βάση στο θέμα ενδυμασία σύμφωνα με την πίστη μας. Χαίρομαι πολύ πάντως που βλέπω ότι στην εποχή μας υπάρχουν οικογένειες με βαθιά πίστη στο Θεό. Είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να μάθουμε στα παιδιά μας, την αγάπη και την πίστη στο Θεό. Είμαι αγωνιζόμενη μανούλα 8 παιδιών με τις ίδιες αγωνίες και σχολίες με σένα. Χαίρομαι πολύ να βλέπω βίντεό σου και μέσα από αυτά να μιλάς για την πίστη μας χωρίς να ντρέπεσαι. Δόξα τω Θεώ. Καταρχάς να σας ζήσουν τα παιδάκια, να τα χαίρεστε. Από εκεί και πέρα κάποια πράγματα τα ανέφερα για μένα. Και το θέμα της πίστης στα παιδιά. Τώρα πώς το αντιμετωπίζουν. Σε γενικές γραμμές, όπως είπα, προσπαθώ να είμαι ανοιχτή στις αμφιβολίες τους και στις απορίες τους και να απαντάω. Να μην είμαι δηλαδή ότι έτσι είναι και τέλος. Από εκεί και πέρα έχουν μία επαφή με το πνευματικό τους που μπορούν να τον ρωτήσουν. Ό,τι με ρωτάνε και δεν ξέρω τι να τους απαντήσω, ρωτάω και εγώ τον πνευματικό μου να μου πει μία συμβουλή. Και φυσικά συζητάω και με τον άντρα μου για σοβαρά θέματα, πώς να τα αντιμετωπίσουμε. Γενικά πάντως είναι θετικά, οπότε ελπίζω απλώς ότι θα παραμείνουν μέσα στην εκκλησία και μεγαλώνοντας ανεξάρτητα από το τι θα επιλέξουν να κάνουν στη ζωή τους. Όσον αφορά την ενδυμασία, νομίζω ότι αυτό κυρίως απευθύνεται στα κορίτσια, γιατί τα αγόρια έχουν πολύ συγκεκριμένες επιλογές νομίζω. Προσπαθώ να μην πιέζω την κόρη μου. Φοράει παντελόνια σε καθημερινή βάση, αποφεύγουμε τα κοντά. Της αρέσουν βέβαια τα κοντά σορτσάκια και φοράει καμιά φορά πλέον. Δεν τις έχω αγοράσει, αλλά μας φέρνουν ρούχα. Συνήθως προσπαθώ να τα διώξω πριν τα δει, εκ των πραγμάτων όμως κάποια τα βλέπει. Στην εκκλησία εννοείται ότι δεν θα της επιτρέψω να βάλει κοντά σορτσάκια, αλλά ούτε το έχει ζητήσει ποτέ ή το έχει θελήσει. Δεν την πιέζω να βάλει φόρεμα, ειδικά σε παρακλήσεις και σε τέτοια. Αν δεν έχει όρεξη θα την αφήσω να έρθει με το κολάν. Τις Κυριακές από μόνη της φοράει φόρεμα. Αυτά. Βλέπει πως δίνουμε. Δεν έχει ζητήσει ποτέ κάτι extreme, ας πούμε, για να νιώσω κάποιο άγχος, εκτός από τα σορτσάκια, όσο extreme μπορεί να θεωρηθεί για ένα μικρό κορίτσι. Δεν θέλω, όπως είπα, να την πιέσω. Δεν ξέρω που είναι τα όρια και αν κάνω καλά, αλλά αυτό κάνω. Επόμενη ερώτηση. Καλημέρα σας. Θα ήταν ενδιαφέρον να πείτε για το ταξίδι σας από τις εγκυμοσύνες και πώς τις βιώσατε πνευματικά. Στα πρώτα μου δεν έκανα κάτι το ιδιαίτερο. Μετά στην κόρη μου άρχισα να διαβάζω ένα βιβλίο, το οποίο νομίζω ήταν του Αγίου Πορφυρίου, το οποίο έλεγε ότι είναι καλό να λέμε την ευχή από την εγκυμοσύνη ακόμα και να προσπαθούμε μέσα από τον τρόπο της ζωής μας να περάσουμε στο παιδί κάποια βιώματα και ακούσματα. Μπορεί αυτό να θεωρείται περιττό σε κάποιους και εγώ το θεωρούσα περιττό μέχρι που τα διάβασα αυτά, οπότε αυτό άλλαξα στην κόρη μου και αυτό έκανα και στον μικρό. Ο πνευματικός επίσης μας συμβούλευε να κοινωνώ όσο μπορώ πιο συχνά, οπότε προσπαθούσα να το κάνω και αυτό και συνέχιζα να κάνω όσα κάνω, να διαβάζω πνευματικά βιβλία και να κάνω προσευχή για τα παιδιά ακόμα από την περίοδο που ήταν στην κοιλιά και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα τα ξέρετε.
Επόμενη ερώτηση, πώς συνδυάζονται διαφορετικά ενδιαφέροντα και απαιτήσεις διαφορετικών παιδιών και πώς μπαίνουν προτεραιότητες σε αυτό. Όσον αφορά τα αγόρια, είναι δίδυμα όπως είπα και σε γενικές γραμμές θέλουν να είναι μαζί, δηλαδή ακόμα και αν έχουν λίγο διαφορετικά ενδιαφέροντα σε κάποιες περιπτώσεις δεν θέλουν να χωριστούν στις δραστηριότητες κτλ. Και έχουν παράλληλα έναν τρόπο να περνάει ο ένας στον άλλον την αγάπη για αυτό που έχει, αν μπορώ να το πω έτσι. Δηλαδή είναι πολλά πράγματα που κάνουν μαζί και πλέον παίρνουν και την κόρη μου σε αυτό σε μεγάλο βαθμό. Η κόρη μου, επειδή είναι το μοναδικό κορίτσι της οικογένειας και επειδή της έκατσε λίγο βαρύ το ότι ήρθε πάλι αγόρι γιατί ήθελε κορίτσι, προσπαθώ εγώ όσο μπορώ να περνάω χρόνο μαζί της, βλέπω ότι το έχει περισσότερη ανάγκη. Συζητάμε, διαλέγουμε μαζί τα ρούχα που της αρέσουν να αγοράσει. Επίσης της άρεσαν πάντα τα μικρά παιδάκια, τα έβρισκε πολύ χαριτωμένα, οπότε τώρα με τον μικρό της αρέσει να ασχολείται μαζί του και να παίζει. Και από εκεί και πέρα, ό,τι δεν μπορούμε να προσφέρουμε εμείς, μπορούν να τους το προσφέρουν οι ειδικοί το χειμώνα με τις δραστηριότητες, όπως για παράδειγμα στο ποδόσφαιρο δεν μπορώ να τους βοηθήσω εκεί. Απλώς το μόνο που έκανα ήταν να βλέπουμε αγώνες στην τηλεόραση, επειδή τους άρεσε πολύ φέτος. Αυτά όσον αφορά τα ενδιαφέροντα, δεν ξέρω αν σας κάλυψα, αλλά είναι κάτι που ανέλησα και πριν. Όσον αφορά τώρα τις ανάγκες τους, η αλήθεια είναι ότι τα τρία μεγάλα παιδιά είναι αρκετά ανεξάρτητα. Χρειάζεται να τους ετοιμάσω φαγητό, αλλά ακόμη και αυτό μπορούν να βάλουν πρωινό μόνοι τους, μπορούν να φτιάξουν ένα τόστ μόνοι τους, οπότε δεν είναι ότι με θέλουν συνέχεια πάνω από το κεφάλι τους να τους προσέχω, οι τρεις μεγαλύτεροι. Ο μικρός φυσικά με χρειάζεται περισσότερο, επειδή του αρέσει πολύ να είναι με τους μεγάλους και επειδή και εκείνοι είναι πολύ προσεκτικοί μαζί του, δηλαδή αν είναι μαζί του στο χώρο δεν αγχώνομαι, τον προσέχουν να μην πέσει, να μην φύγει, οπότε και σε αυτό είμαι αρκετά πιο ήσυχη σε σχέση με το πώς είμαι όταν τα παιδιά είναι σχολείο και είμαι μόνη μου με το μικρό. Φυσικά έχει περισσότερες ανάγκες, φυσικά θα ασχοληθώ περισσότερο μαζί του ως προς τα πρακτικά, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω πως έχουμε μια καλή ισορροπία. Όσες φορές έχει χρειαστεί να ασχοληθώ με τον μικρό και να μην μπορώ να ασχοληθώ με τους μεγάλους και να με χρειάζονται κάτι, φυσικά θα τους πω δεν μπορώ τώρα, λίγο αργότερα, φροντίζω όμως αυτό το αργότερα να το τηρήσω, δηλαδή με το που θα τελειώσω με το μικρό δεν θα το ξεχάσω ούτε θα το αμελήσω. Θα πάω να ρωτήσω τι ήθελαν, γιατί πολλές φορές μπορεί απλά να θέλουν να μοιραστούν κάτι, μπορεί να έχουν λύσει φυσικά το θέμα τους μόνοι τους ή με τη βοήθεια του μπαμπά τους, αλλά από εκεί και πέρα φροντίζω να καταλάβουν ότι ναι, το θυμάμαι, ναι, με ενδιαφέρει και δεν σε ξεχνάω. Συνεχίζουμε με μια παρόμοια ερώτηση. Αγαπημένη μου, θα ήταν ενδιαφέρον να μας έλεγες πώς περνάς δημιουργικό και ευχάριστο χρόνο με τα παιδιά στο σπίτι. Επίσης, θα ήταν ενδιαφέρον ένα βίντεο με προτινόμενα βιβλία για εμάς και τα παιδιά μας. Νομίζω πως απάντησα. Έχω και σχετικό βίντεο και σχετικό άρθρο νομίζω για δημιουργικό χρόνο με τα παιδιά. Και υπόλοιπα βιβλία, ιδιαίτερα παιδικά, εν καιρό σε shorts λίγο αργότερα που θα μπούμε ξανά σε πρόγραμμα. Νομίζω μείναν 2-3 ακόμα, συγγνώμη αν σας κούρασα. Καλημέρα κυρία Ειρήνη, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς διαμορφώνεται το πρόγραμμα των παιδιών γενικά, αλλά και με το άνοιγμα των σχολείων, δραστηριότητες, μελέτη στο σπίτι, π.χ. διαβάζουν όλα τα παιδιά μαζί, τα βοηθάτε σε όλη τη μελέτη τους ή μελετούν μόνο και μετά έρχονται και τα εξετάζετε. Ποια είναι η πιο κατάλληλη ώρα για μελέτη, σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό εξαρτάται από το παιδί, από την τάξη, από τη διάρκεια της χρονιάς. Νομίζω σας μπέρδεψα, αλλά θα τα ξεκαθαρίσουμε. Φέτος είχαν δύσκολες τάξεις. Είχαμε Τρίτη και Πέμπτη που θεωρούνται και οι δύο δύσκολες. Το καλό είναι ότι τα αγόρια είναι σε ένα τμήμα, δεν υπάρχει δεύτερο στο σχολείο, οπότε έχουμε τουλάχιστον τα ίδια για διάβασμα. Εκ των πραγμάτων στην αρχή της χρονιάς χρειάζονται περισσότερο τη βοήθειά μας για να μπούμε στη νέα ροή, να προσαρμοστούμε με τα νέα μαθήματα, να καταλάβουμε ότι έχουν καταλάβει πώς λειτουργεί το σχολείο και ο δάσκαλός τους, γιατί κάθε χρονιά σε αυτό το σχολείο αλλάζουν δάσκαλο. Και πάλι προσαρμοζόμαστε με βάση τις ανάγκες του κάθε παιδιού στη διάρκεια της χρονιάς. Στόχος φυσικά είναι να μάθουν να διαβάζουν μόνοι τους και να έρχονται να μας τα λένε. Δεν γίνεται πάντα αυτό, αλλά στη μέση της χρονιάς και πέρα είναι πιο εύκολο, συνήθως μέχρι τα Χριστούγεννα. Χρειάζονται να είμαστε περισσότερο κοντά τους. Βοηθάει και ο άντρας μου πολύ σε αυτό. Συνήθως ξεκινάμε στην τραπεζαρία όλοι μαζί και από εκεί και πέρα χωριζόμαστε
είτε όταν αρχίσουν να χαζεύουν μεταξύ τους, ή αν κάποιος δεν μπορεί να συγκεντρωθεί γιατί κάποιος άλλος μιλάει, ή για να εξετάσω κάποιον ή για να του λύσω κάποια απορία. Όσον αφορά τις δραστηριότητες, ξέρω πως δεν θα συμφωνήσουν πολύ σε αυτό, αλλά τις κρατάμε όσο γίνεται πιο περιορισμένες. Τα παιδιά έχουν ανάγκη και από ξεκούραση. Το να πάνε μια δραστηριότητα για να ξεσκάσουν είναι σημαντικό. Παράλληλα όμως μπορεί να καταλήξει να είναι πιο αγχωτικό, γιατί πρέπει να προλάβουν να διαβάσουν τα μαθήματα του σχολείου, να κοπεί πολλές φορές η μελέτη τους στη μέση για να πάνε στη δραστηριότητα, να ξαναμπούν σε πρόγραμμα ενώ είναι κουρασμένα. Όλα αυτά πολλές φορές τα αποδιοργανώνουν αντί να τα βοηθάνε. Ζούμε σε μια περιοχή που, δόξα τω Θεώ, μπορούμε να πάμε τη βόλτα μας, μπορούμε να πάμε λίγο έξω στη φύση, να παίξουν, να ξεσκάσουν. Οπότε δεν θεωρώ ότι είναι πάντα απαραίτητο να κάνουμε τα πάντα. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι είναι πολύ ευεργετικό για αυτούς να βγαίνουν και να κάνουν ένα διάλειμμα. Δόξα τω Θεώ, επειδή είμαι στο σπίτι μπορώ να το κάνω, πολλές φορές μπορούμε να το κάνουμε οικογενειακά όλοι μαζί, οπότε επιλέγουμε αυτό. Αγγλικά λοιπόν, τα οποία είναι απαραίτητα, αλλά σκεφτόμαστε και το ενδεχόμενο του ιδιαίτερου, γιατί είναι πολύ πιο βολικό και πολύ πιο ξεκούραστο για τα παιδιά, και μία δραστηριότητα που θα επιλέξουν αυτοί. Αυτά για όλη την εβδομάδα. Τα υπόλοιπα είναι οικογενειακός χρόνος, χρόνος χαλάρωσης και το να επικεντρωθούν στο σχολείο τους. Πιο κατάλληλη ώρα για μελέτη από όλους τους δασκάλους θεωρείται το μεσημέρι, δηλαδή μισή ώρα ξεκούρασης και χαλάρωσης μετά το σχολείο, φαγητό και μετά διάβασμα. Όλοι οι δάσκαλοι το λένε αυτό. Συνειδητοποιώ ότι βοηθάει και εμάς και τα παιδιά στο να τα μαζέψουν, να τελειώσουν πιο γρήγορα και να μην έχουν άγχος και αυτοί και εμείς μετά το βράδυ που θα είμαστε κουρασμένοι. Από εκεί και πέρα, επειδή από τον εαυτό μου θυμάμαι πόσο καλά διάβαζα τη νύχτα όταν ήμουν φοιτήτρια, συνειδητοποίησα ότι λειτουργούσε πολύ πιο καθαρά το μυαλό μου για κάποιο λόγο. Ξέρω πολύ καλά ότι είναι διαφορετικές οι ώρες για κάθε παιδί. Απλά, όπως είπα, για πρακτικούς λόγους, ιδανικά είναι το μεσημέρι, λίγο μετά την ξεκούραση. Συνεχίζουμε. Καλησπέρα Ειρήνη, καταρχήν ανυπομονώ για το καινούριο βίντεο. Αν δεν σε φέρνω σε δύσκολη θέση, θα ήθελα να ρωτήσω τη γνώμη σου για τον υπερκαταναλωτισμό στην σημερινή εποχή και τις ψεύτικες ανάγκες που μας έχουν δημιουργήσει. Πώς το αντιμετωπίσεις? Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω πώς αντιμετωπίζεις το κοσμικό φρόνημα. Ευχαριστώ πολύ. Όπως είπα, προσπαθώ να είμαι πολύ σκεπτική και προσεκτική με τα καινούργια πράγματα που φέρνω στο σπίτι. Μου είναι πολύ πιο εύκολο όσο περνάνε τα χρόνια να ξέρω τι είναι πραγματικά ανάγκη για μένα και όχι απαραίτητα μόνο πρακτική ανάγκη, αλλά και ψυχολογική. Για παράδειγμα, διάφορα διακοσμητικά δεν χρειάζονται, μου αρέσουν όμως. Απλώς φροντίζω να μην υπερβάλλω σε αυτά που αγοράζω. Οτιδήποτε παίρνω ξέρω που θα μπει στο σπίτι μου και αυτό με βοηθάει πολύ. Και δεν κάνω αυθόρμητες αγορές. Όσον αφορά το κοσμικό φρόνημα, το ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά θεωρώ ότι στην εποχή μας είναι πιο εύκολο με το ίντερνετ να κατευθυνθεί κανείς εκεί που του αρέσει περισσότερο. Μπορείς να βρεις πολύ καλούς λογαριασμούς στο Instagram, μπορείς να βρεις κανάλια στο YouTube όπου δείχνουν προσευχές, ομιλίες, πολλά πράγματα. Και μπορείς να βρεις κοινότητες και ομάδες που βοηθάνε στο να επικεντρωθείς σε αυτό που σου αρέσει και ας μην αρέσει στους άλλους. Όλα τα άλλα φυσικά που ανέφερα, το να πηγαίνω στην εκκλησία, να εξομολογούμε και να κοινωνώ όσο μπορώ τακτικά, και αυτά βοηθάνε στο να έχω μια καλή ροή στην πνευματική μου ζωή. Και φυσικά συναναστρέφομαι όσο μπορώ με ανθρώπους που πιστεύουν τα ίδια πράγματα. Βοηθάει πολύ να ξέρεις ότι υπάρχουν κι άλλοι που αντιμετωπίζουν τις ίδιες δυσκολίες με σένα. Ξέρω πως αυτό δεν είναι εύκολο για όλους, εμείς προσπαθούμε να το τηρήσουμε όσο μπορούμε. Δεν ξέρω αν απάντησα στην ερώτησή σου τώρα. Αν εννοούσες κάτι άλλο και αν κάτι άλλο περίμενες να ακούσεις, πες μου κάτω στα σχόλια και θα προσπαθήσω να απαντήσω. Η επόμενη ερώτηση είναι στα αγγλικά και είναι αρκετά μεγάλη, δεν θα τη διαβάσω όλη. Εν ολίγης θα πω ότι είναι μια μαμά με παιδί με ειδικές ανάγκες που είχε πολλές δυσκολίες στη ζωή της, χρειάστηκε να φύγει στο εξωτερικό, χρειάστηκε να δουλέψει και αναφέρεται στις δυσκολίες ανάμεσα στο ζευγάρι που προκύπτουν από όλα αυτά και ότι δέχτηκε κριτική για το ότι μεγάλωνε ένα παιδί με ειδικές ανάγκες και δέχτηκε να το κρατήσει, και για το ότι αποφάσισε να μείνει στο σπίτι και να μην δουλεύει, δεδομένου ότι ήθελε να καλύψει τις ανάγκες του παιδιού της. Η ερώτηση είναι τι συμβουλή θα έδινα σε ζευγάρια για να μπορούν να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες και να μην τα παρατάνε. Αυτό το οποίο μπορώ εγώ να πω από τη δική μου εμπειρία είναι ότι χρειάζεται προσπάθεια και από τις δύο πλευρές και ένας κοινός πνευματικός βοηθάει πολύ. Ξέρω ότι δεν πηγαίνουν όλοι στην εκκλησία, προσωπικά όμως με βοήθησε πάρα πολύ, ειδικά στην αρχή,
να μπορέσουμε να βάλουμε σαν ζευγάρι μια καλή σειρά για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες. Συζήτηση, αλληλοσεβασμός, αλληλοκατανόηση και καλλιέργεια της αγάπης, κάτι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Άλλη μια ερώτηση. Θα ήθελα να μας πεις αν κάνεις κάποια δραστηριότητα εκτός σπιτιού και ποια είναι τα ενδιαφέροντά σου. Είσαι υπέροχη, καλή συνέχεια. Δεν κάνω κάτι εκτός σπιτιού. Είμαι σπιτόγατος και φροντίζω να κάνω το σπίτι μου να το έχω διακοσμημένο με τέτοιο τρόπο ώστε να μου αρέσει να μένω στο σπίτι. Μου αρέσει επίσης να πηγαίνω στη φύση. Αυτό είναι που κάνω εκτός σπιτιού. Οι εξορμήσεις που κάνουμε στη φύση, οι βόλτες με τα παιδιά. Αυτά. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τα ενδιαφέροντά μου, είναι ακριβώς αυτά που βλέπετε στα βίντεο και αυτά τα οποία δείχνω στα άρθρα στο blog, γιατί εκεί βάζω περισσότερα. Διακόσμηση, κυπουρική, ραπτική, μου αρέσει πολύ να ασχολούμαι και με την οργάνωση του σπιτιού, με χαλαρώνει και με το ξεσκαρτάρισμα να οργανώνω δηλαδή και να ξεφορτώνομαι ότι είναι περιττό στο σπίτι. Αυτά που δεν μου αρέσουν ιδιαίτερα όσον αφορά τη φροντίδα του σπιτιού είναι η μαγειρική και η καθαριότητα. Το ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά ένας λόγος που βλέπετε απλές συνταγές στο blog μου και εδώ είναι γιατί δεν μου αρέσει και τόσο πολύ να μαγειρεύω. Κάποια πράγματα που μου φαίνονται έτσι ενδιαφέροντα και ιδιαίτερα τα κάνω. Αλλά το καθημερινό μαγείρεμα η αλήθεια είναι ότι το βαριέμαι αρκετά. Γι' αυτό και προσπαθώ να βρω τρόπους να μου αρέσει περισσότερο και γι' αυτό χαίρομαι που με βοηθάει πολύ και ο άντρας μου σε αυτό. Μου αρέσει όμως πάρα πολύ να ασχολούμαι με ζύμες. Πάρα πολύ. Μου αρέσει να φτιάχνω πίτσες, το προζύμι, το ψωμί. Απολαμβάνω πολύ όλη αυτή τη διαδικασία. Και νομίζω πως τελειώσαμε. Ελπίζω να σας κάλυψα όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις σας. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Είναι βέβαια αρκετά μεγάλο το βίντεο. Αλλά ήθελα να απαντήσω σε όλους όσο γινόταν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, ειδικά αν μείνατε μέχρι το τέλος. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας.